χωριό Αμμουδιά και η ομώνυμη παραλία. Θυμίζεται γιατί είναι ριχά νερά και είναι πολύ προσιτό για κάμπερ και για οικογένειες και με λογικές τιμές. Εδώ τώρα είναι οι εκβολές του ποταμού Καλαμά. Βλέπετε το ποταμό Καλαμά εδώ πέρα. Και εδώ είναι οι εκβολές του προς τη θάλασσα. Εδώ βγαίνει ο Καλαμάς στο απέραντο. Εδώ τώρα άλλο ένα πλάνο Αμμουδιάς. Μεγάλη Τετάρτη του 2025, 16 του μηνός.